Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Κύριε, τι επιθύπτες ανεθρυβοντές με, πολλοί υπανίστανται επ' εμέ. Πολλοί λέγουν στη ψυχή μου και στη σωτηρία αυτών είναι το Θεό αυτού. Σύ δε, Κύριε, αντιλείπω μου η δόξη μου και υψώνει την κεφαλή μου. Φωνή μου προς Κύριον εκέχρασα και επίκουσέ μου εξ όλους Αγίου αυτού. Εγώ δε κοιμήθην και ύπνωσα εξηγέρθην ότι Κύριος αντρίψετέ μου. Ου φοβηθήσουμε από μιλιάδων λαού των κύκλων συνυπηθημένων μη. Ανάστα, Κύριε, σώσε με ο Θεός μου, ότι εσύ επάταξας πάντα σου θεώντας μη, ματέως οδόντας αμαρτωλών συνέτριψας. Του Κυρίου η σωτηρία και επί των λαών σου η ευλογία σου. Εγώ εκοιμήθην και ύπνωσα εξηγέρθην ότι Κύριος αντρίψετέ μου. Κύριε, μη το θυμό σου ελέγξεις με, μη δε τη οργή σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη σου ανεπάγησαν μη και επιστήριξες επί με την χείρα σου. Ουκ έστιν η αισθησία εν της αρκή μου από προσώπου της οργής σου, ουκ έστιν η ειρήνη εν της σωστές μου από προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι αν ομοί μου υπερήναν την κεφαλή μου, ως ή φορτίον βαρύ ευαρύθησαν επί με, προσώζεσαν και σάπεσαν ημών υπές μου από προσώπου της αφροσύνης μου. Εταλαιπώρησα και κατεκάμφιν ως τέλος όλη την ημέρα σκετροπάζουν πορευόμοι. Ότι εψώοι μου επλήθησαν επεκμάτων και ουκ έστιν η αισθησία εν της αρκή μου. Εκακώθην και ταπεινώθην ως φόδρα οριόμενα προς την αγώ της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον σου πάση επιθυμία μου και ο στενογμός μου από σου καπεκρύβει. Η καρδία μου ενταράχθην κατέρπαι με ισχύς μου και το φως των οφθαλμών μου και αυτού και αισθήμεται μου. Οι φίλοι μου και πλησίαν μου εξεναντίες μου ήγησαν και αίσθησαν και οι αγιστά μου από μακρόθυν αίσθησαν και εξεβιάζοντα οι ζητούντες στην ψυχή μου και οι ζητούντες στα κακά μη ελάλησαν ματαιότητας και δολαιότητας όλη την ημέρα να μελέτησαν. Εγώ δε ως κοφό σου κήκω και όσοι άλλο σου κανοίγω το στόμα αυτού και γινόμην όσοι άνθρωποι σου κακούν και ούκ έχουνε το στόμα τι αυτού λέγουν. Ότι έπεισε Κύριε πίσα εις ακούσει Κύριε ο Θεός μου ότι είπων μήποτε είπε χαρώσει μια εχθρή μου και εν το σαραφθήν επόδας μου επε με μεγαλωνιμόνησαν. Ότι εγώ εις μάσχας έτοιμος και η αλληδόμην οποίο μου εσύ διαπαντός. Ότι την ανομία μου εγώ αναγγελώ και με ρημνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Η δε εχθρή μου ζώση και κρατέονται υπέρ εμέ και πληθύν δυσαρμιζούντες με αδίκως. Οι ανταποδιδόντες μη κακά αντί αγαθών ενδιέβαλον με επί κατά δύο γοναγαδοσύνην. Μη εγκαταλείπεις με Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς απ' μου, πρόσχεσαι στη βοήθειά μου Κύριε της σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς απ' μου, πρόσχεσαι στη βοήθειά μου Κύριε της σωτηρίας μου. O God, my God, at dawn I rise to you, my soul has thirsted for you, and oh, how my flesh has hungered for you. Like a desolate and trackless land that has no water, so did I come before you in your holy place, to see the power and the glory that are yours, since your love is better than life itself. My lips shall declare your praise. Shall I bless you at as long as I live, and lift up my hands and call upon your name, my soul shall be filled as with choicest fare. And joyful lips will praise your name. As I lay on my couch, I remembered you. I meditated on you throughout the early watches, that you became for me the helping one, that in the shelter of your wings I will find delight. My soul clings to you, and your right hand holds me up. But as for those who sought my life in vain, may they sink into the depths of the earth and be given over to the sword, the prey of jackals they shall be. But the king shall rejoice in God, and all who swear by him shall glory, for the mouth of liars is stopped. I meditated on you throughout the early watches, that you became for me the helping one, that in the shelter of your wings I will find delight. My soul clings to you, and your right hand holds me up. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, now and always and forever and ever. Amen. Alleluia, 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 glory to you, O God. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, glory to the Father and the Son and the Holy Spirit, now and always and forever. Amen. O Lord God of my salvation, day and night I cried out before you. Let my prayer reach up to you. Lend your ear to my plea, O Lord, for my soul was filled with trouble and my life came close to Hades. I was reckoned with those who go down to the pit. I was like a man beyond help, left for dead, like the slain left to lie in the grave, those you remember no more, for they are cut away from your hand. You have cast me down to the deepest abyss, into darkness and the shadow of death.
Your anger was a burden upon me. You poured your billows over me. You took my friends away from me. You made me loathsome to them. I was closed in and could not escape. My eyes grew dim and with distress. I cried out to you, O Lord, all the day. I stretched out my hands to you. But will you work wonders for the dead? Or can physicians raise them up to sing your praise? Does anyone sing your love in the grave, or your truthfulness in the midst of perdition? Are your marvels ever known in darkness, or your justice in the land of oblivion? And yet, O Lord, I cried out to you, and to you my prayer shall rise at dawn. Why, O Lord, do you reject my prayer? Why do you hide your face away from me? I am wretched and troubled since my youth. I was raised high, then humbled and distressed. Your plagues have swept over me, and your terrors have left me shaken. They surround me like waters all the day. They close in upon me from all sides. You have distanced from me friend and neighbor and my acquaintances. So wretched am I. O Lord, God of my salvation, day and night I cried out before you. Let my prayer reach up to you. Lend your ear to my request, O Lord. Bless the Lord, O my soul. May all that is in me bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all the gifts from him, who pardons all your sins and heals all your infirmities, who ransoms your life from corruption and crowns you with his love and mercies, who fills your longing with what is good and your youth is renewed like the eagles. The Lord performs deeds of kindness and vindication for all the oppressed. He has made known his ways to Moses and his will to Israel's children. The Lord is the one of compassion and mercy, long-suffering and manifold love. His contention is not forever, nor will his anger always last. He has not dealt with us as our sins demand, nor does he repay our evil deeds. For as high as the heavens stand over the earth, so far has the Lord extended his love for those who fear him. As far as the east is from the west, so far has he removed our sins from us. As kind as a father is to his children, so is the Lord to those who fear him. For he himself knows well how we were formed, remembers we are only made of dust. A man, his days resemble grass. As a flower of the field, so shall he bloom. But let a breeze pass over him, and he is gone, and never shall he know his place again. But the love of the Lord is from all eternity and to all eternity for those who fear him. And his justice is upon the children of children, of those who keep his covenants and remember his laws to obey them. The Lord has established his throne in heaven over all things. His kingship is supreme. Bless the Lord, all you his angels, you strong and mighty ones who obey his word on hearing the sound of his decree. Bless the Lord, all you his powers, his attendants who obey his will. Bless the Lord, all you his works in every place of his dominion. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul, in every place of his dominion. O Lord, hear my prayer in your truthfulness. Give heed to my plea. In your righteousness, answer me, and enter not into judgment with your servants. Since of all the living, none is just in your sight. The enemy has hunted me down. He has crushed my life into the ground. He has forced me to live in darkness like those long dead. My spirit faints with grief, and within me my heart is in despair. I recall the days of old. I meditated on all your deeds. I pondered the works of your hands. I stretched out my hand to you like a parched land. My soul thirsts for you. Make haste to answer me, O Lord. My spirit has failed me. Turn not your face away from me, lest I be like those in the pit. Grant that I may hear your steadfast love at dawn, for I have placed my hope in you. O Lord, teach me the way I should go, for I have lifted up my soul to you. O Lord, deliver me from my enemies. It is to you that I have fled. Teach me to do your will, for you are my God. May your good spirit lead me on a straight path for the sake of your name, O Lord.
you will keep me alive. In your righteousness, you will deliver me from affliction, and in your loving kindness, you will destroy my enemies and bring to naught all those who oppress me, for I am your servant. O Lord, hear my prayer in your truthfulness. Give heed to my plea, and in your righteousness answer me. May your good spirit lead me on a straight path. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, now and always and forever and ever. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Our hope, O Lord, glory to you. Σαρώθεν ειρηνής και σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δαϊθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σήματος κόσμου, σταθείας των Αγίων Θεού Εκκλησιών και στον πάντων ενώσεως του Κυρίου δαϊθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σήματος κόσμου, σταθείας των Αγίων Θεού Εκκλησιών και στον πάντων ενώσεως του Κυρίου δαϊθόμεν. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέ των ευσεβών και ορθόδοξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέ του Αρχιεπισκόπου και Πατρόσιμου Μακαρίου του Τιμίου Βρεστερίου της Εχριστώ Διακονίας, παντός κλου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέ της πόλεως και δωρίας και κοινότητος ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας, και των πίστην κούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίες αέρου εν εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπεπλεόντρων διπορούν των οσούν των καμνών των εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέτρου εις σύνεη μας από πάσης θλίψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς σώσεν αλαίησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάριτη. Σπαναγία Σαχράντο, υπερευλογημένη σε δόξου, δεσπίνη Σιμών Θεοτόκου και Πέθανο Μαρία, με τα πάντων Αγία μνημονεύσαντε σε αυτού και αλλήλου και πάσα τη ζωή νημών. Χριστό Θεό, παραθόμεθα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ινκαιάη και ει του αιώνα των αιώνων. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Εξομολογήστε το Κυρίο και επικαλείστε το όνομα το Άγιον αυτού. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κυκλοσάρμε και το ονόματι Κύριου ημίν άμυν αυτούς. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρακυρίω γεννητό αυτή και εσύ θωμαστή εν οφθαλμίσιμον. Θεός ως Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Βασιλείας γηίνου πάλεου κέτικες, αλαφθάλτων στεφάνων, νυν σε ηξίωσεν, ο νυμφίος σου Χριστός, ο ωραιότατος. Ο καθιέρωσας αυτήν όλη καρδία και ψυχή, Ειρήνη, Ωσία Μήτερ, Χρυσοβαλάντου η δόξα, ημών δε προσευχή και βοήθεια. Να δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, δόξαν ρέουσαν υπερειδούσα νύφια μωμός οφθής του λόγου, διασκήσε ως Ωσία εκλάμψασα, ως ουν ειρήνη τυχούσα του πόθου σου, εν ομονία ημάς διαφύλατε, αξιάγαστε Χριστό το Θεό πρεσβεύουσα, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Και νύν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν.
σε την μεσητεύσα σαν τη σωτηρία του γένους ημών, ανυμνούμεν Θεοτό και Παρθένε, εν της αρκίγαρ τη εξού προσυλληφθήσει ο Υιός σου και Θεός ημών, το διασταυρού καταδεξάμενος πάθος, ελυτρώσα το ημάς εκθόρας ως φιλάνθρωπο. Διαλέησον, αναλέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της συγχάρητη, διαλέησον, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Πέθανο Μαρίας, με τα πάντα να γίνει μονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών Χριστό Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι σώον το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και δρεμείς και η δόξα του Πατρός και του Υιού Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως άνθος ευθαλές και η δείπνευς των κρίνων, εξύφνησα σε μνή εν κοιλάδι του βίου και χαίρουσα προσήγαγες Ιησού τον υφίο σου, την ακύρατον των αρετών ευωδίαν, ονικέτευε, ειρηνεύσε τον κόσμον, ειρήνη. Δόξα Πατρί και Υιώ και Υιώ Πνεύματι, ωραία τη μορφή, νεφρεπή στην καρδία, λαμπρά και την ψυχή, δεδειγμένη ωσία, τεπνών καταγώγιον, της Τριάδος γεγέννησε, διασκήσεως και καθαράς πολιτείας και απειλήφα στην επουράνιον δόξη, ειρήνη Θεόσοφε. Κυρίν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν, ο πίσω σου αγνή Θεόφρον, νεάνης λοιπούσα τα της γης, οικολούθησε κόρη και χαίρουσα προσύνεκτε το εξού ανατήλαντι, μεγαλύνουσα σε την πηγά σα κόσμο το ζωή ρητών. Ουράνιον λύρων παρθένε παντάνωσα. Κατεπλάγιε πρεπός μάνα σου ζων θείος χορός, ότε είδεσαι φρικτός μεσον ουσία της νυχτός, προσευχομένη το ανεσπερό ηλίο. Όλοι γαλαμπράν, όλοι μετέωρος, υπέθεν της γης εσώσα έφανες, το της μελούσης δόξης προήμιον, ως ενεσέπτο το σώματι. Ο θείας δόξης της ηξιώθης, ειρήνη Θεό μακάριστε. Υψώθης διαβίου Κρήτονος και θεωρίας υψηλής, όθεν συν χάρινε δήλωσε των κυπαρίσων η κλήσης την εύση σου. Και νυν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Εν εγκάλες φέρουσα το συνεχέα των παντός θεών υφε, ως πελαύρης χρυσοειδής της θεϊκής ωραιότηση, την Θεοφόρον ειρήνην ελάμπρινα. Ως παρθένος φρονήμη και εκλεκτή, την λαμπάδα ουσία την μυστική, ελέος κύσεως, δαψιλός καταρρεύσασα, ακίμητον το φεύγος αυτής διετήρας σας, αη εκδεχομένη την άνωθεν πρόσκληση. Όθεν εις νυφώνα εις ελθούσα των θείων, τρυφάς υπερένιαν τεσσαρίτης φεδρότησιν, ο ειρήνη εις άγγελε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, των τεσμάτων άφεσιν δωρήσαστε, εις εορτάζους υπόθω την Αγία μνήμη σου. Ο δόξα Πατρί και Υιώ και Υιώ Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ως παράδεισος έπνεος και ευθαλής, ως θεόβλητος ράβδος και λογικής, ασπόρος ευλάσσιστα τον τροφέα της θησαίως, ξηράνα τα εξήλω αρά στα βλαστήματα
και αιωνίω δόξης των πλούτων βλαστήσαντα της Ορθοδόξος Θεοτόκον φρονούσι, παθένε πανάμω με προφητών περίχημα και βόντων βοήθεια, πρέσβε το σωείο και Θεό των πτεσμάτων, άφε συνδωρήσασε της καταφεύγους υπόθω τη Θεία προνοία σου. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των εκτιμών σου εξάρεψον το νομιμά μου, επιπλέον πλήνω με από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισον με, ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εσύ διαπαντός. Σύμωνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σου επίησα, όπως άντε και οθήσεν τη λόγη σου και νικήσει εδώ πριν εστέσαι. Η δούγαρα εν ανομίες συνελήθην και να ματήσει κύσει σε με μήτρη μου. Η δούγαρα λήθην ηγάπησε στα άδρα και τα κρύφη τη σοφία σου οδηρωσά με. Ραντί με ισόπο και καθαριστήσω με, πληνεί με και υπέρχειο να λευκανθήσω με. Ακουτή μη αγαλίεσαι και ευφροσύνη να αγαλιάστε ω θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψαν το πρόσωπόν σου από το νοματιό μου και πάσα στα ανομία μου εξάλειψαν. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθέσεν γεννήσον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανελείς απ' εμού. Απόδος μη την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύματε ηγημονικό στηρίξον με. Διδάξον όμως τα σοδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με ξεμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάστε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το στόμα αναγγελεί την ένεσήν σου. Ότι η θέρισα θυσία ανεδοκάν, ολοκαυτό με τα ου και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένων, καρδίαν συντετριμένη και τεταπεινωμένη ο Θεός σου και εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε, έντι ευδοκίσου την Σιών και οικοδομηθεί το τατήγη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσει θυσίαν δικαιοσύνη αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανίσουσιν επί το θυσιαστήριον σου Μόσχους. Την του κόσμου εύκλειαν κατελειπούσα Ωσία το Χριστό ενύμφευσε το βασιλεί το αυθάρτο κάλεση της παρθενίας λαμπρισμένη σκάμαση της εγκρατείες πεπικυλμένη δια τούτο σε ειρήνη ωσός νυμφίος λαμπρός εδόξασε. Βασιλεί το επιγείο επιγωμένη νυμφευθείς σε σεμνή, βασιλέως του ουρανού οίκουσας, βοώντος σι ευαγγελικός, δεύρο ακολούθη μη και ποιήσωσέ της εμείς βασιλείας σύμφυτων και κοινωνών, όθεν όγκος περηφανίας και παντός αξιώματος παριδούσα την τιμήν, έδραμες ασχέτο έρωτη της ίχνεση του ουρανίου εραστού, της ουν εξήπη των σών αγώνων τας αρετάς ή των θαυμάτων σου τας χορηγίας τας πολλαπλάς. Μεγάλος γάρ αριστεύσασα μιζόνος και δοξάσε πάση τας προσωτηρίαν παρέχουσα παρά Χριστού ειρήνη του σου νυμφίου ως λαμπρός σε εδόξασε. Δόξασε. Στιογδόητο αυτού μηνός μίμη των Αγίων Αποστόλων και Διακόνων Προχώρου Νικάνορος Τίμωνος και Παρμενά. Τι αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Ευσταθίου του Εν Αγκύρα. Τι αυτή η μέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Ακακίου και ανάμνησης των εγγενείων του Ναού της Υπεραγίας Θεοτόκου εν της Διακονήσεις. Η Αγία Μάρτης δροσής εν χώνη χρυσή βληθήσα τελειούτε. Μνήμη της Ωσίας Μητρός ημών ειρήνης της εκ Καπαδοκίας ασκήσασης εν τη μονή του Χρυσοβαλάντου. Ο Όσιος Παύλος ο Ξηροποταμινός ο ιδρύσας τας δύο μονάς την του Ξηροποτάμου και την του Αγίου Παύλου ήτι την του Αγίου Γεωργίου εν Αγίου Όρη, ο εν έτη 820 ακμάσας εν ειρήνη τελειούτε, τες αυτών Αγίες Πρεσβείες Χριστέ ο Θεός ελέησον ημάς. Αμήν.
Λέγετος, ορ Ισραήλ ανήκμις ποσίν πο των ευτριθρόνων και υγρών βυθών διελάσσαντες, αναβάτας τριστάτας, δυσμένης ορώντες, εν αυτό υποβρυχίος, εν αγαλίας ημέρπον, άσομεν το Θεό ημών ότι δε δόξαστε. Τόσο δυνατόν εισθένησε και οι ασθενούντες περιεζώσαν το δύναμι. Για τούτο εστερεώθη εν Κύριο η καρδία μου. Εισακήκω την ενδοξών οικονομίαν σου Χριστέ ο Θεός, ότι ετέθης εκ της Παρθένου είναι εκπλάνης λύσης τους κραυγάζοντας. Δόξα τη δυνάμει σου Κύριε. Φωτός διατμίξας το πρωτόγονον χάος, ενός εν φωτιτά έργα, ύμνησε Χριστέ τον Δημιουργόν, εν το φωτί σου τα σωδούς ημών ευθυνών. Εν το θλίβεσθε με βόης άπρος Κύριον, σε μου, ο Θεός της σωτηρίας μου. Αβραμίε υποτε εν Βαβυλών οι παιδες, καμίνου φλόγα κατεπάτησαν, εν ύμνης καυγάζοντες ο των πατέρων Θεός ευλογητός. Ενούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον, οι εν Βαβυλών οι παιδες το Θείο, πυρπολούμεν ήξι ζήλο τυράννου και φλογός απειλήν, ανδρείως κατεπάτησαν και μέσον πυρός εμπληθέντες, δροσιζόμενοι έψαλον. Ευλογείτε πάντα τα έργα Κυρίου, τον Κύριο. Μεγαλύνει η ψυχή μου τον Κύριον και η Γαλλία σε το πνεύμα μου, επί το Θεό το σωτήρι μου, την τιμιωτέραν των χερουβήμ, και ενδοξωτέραν να συγκρίτως τον Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Ότι επέβλεψεν επίτε ταπείνωσιν της δούλης αυτού, η δούγαρ από του νυν μακαριούσι με πάσε γενε, την τιμιωτέραν των χερουβήμ, και ενδοξωτέραν να συγκρίτως τον Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. For he is mighty, has done great things for me, and his holy name, and his mercy is on those who fear him, from generation to generation, greater in honor than the cherubim, and in glory greater beyond compare than the seraphim. You without corruption gave birth to God the Word, and are truly Theotokos, you do we magnify. Επίση κράτος των βραχίων ει αυτού, διεσκόρπισεν υπερηφάνους διανία καρδίας αυτών, την τιμιωτέραν των χερουβήμ και ενδοξωτέραν να συγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν.
Καθήλε δυνάστες από θρόνων και ύψωσε ταπεινούς, πεινώντας ενέπλησεν αγαθών και πλουτούντας εξαπέστειλε καινούς, την τιμιωτέραν των χερουβήμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεών λόγων τεκούσαν, την όντως θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. He has helped his servant Israel in remembrance of his mercy, as he spoke to our fathers, to Abraham, and to his seed forever. Greater in honor than the cherubim, and in glory greater beyond compare than the seraphim, you without corruption gave birth to God the Word, and are truly Theotokos, you do we magnify. Your childbirth occurred without corruption. It was God wearing flesh who came forth from your all-holy womb. He was sent upon the earth and lived among men. O Theotokos, therefore we all magnify you. Την Κύριο δεηθόμεν. Κατουλαβούσον, αλέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και πέθανο Μαρίας, με τα πάντων Αγίοι μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστόν Θεό παραθόμεθα. Ότι σε ένους υπά σε δυνάμεις των ουρανών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουσι το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως ευκλείς Παρθένος νηστεύσαμεν ή το Χριστό τα ακροθήνια μήτερ των ιερών σου αρετών, τούτος άμωμον βρήκα προσήγαγες ο Ειρήνη. Το αρχηγό της ειρήνης, παρισταμένη εν χάρα, ασκητικός σου καμάτων, τρεπισεμνητάς αμοίβας, διό ημάς των σκανδάλων, ρίσε ειρήνη ευχές σου. Πριτάνην της ειρήνης, ειρήνη βλυζόντα ημίν, κι ίσασα υπερλόγων, Παρθένο μητόν Μαρίαμ, ειρήνευσον την ζωήν μου. Των σκανδάλων του βίου μου. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
δυναστείες αυτού ενείται αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού της παρθενίας την φλέναν την θεουπάντων της λογικής αγώσιν ως εν θέης μαργάρης ποικίλας απανσόφος ειρήνη σε μνή ως καλή και υπέρλαμπρος το βασιλεί των αιώνων χαρμονικός εν υμφεύθης διασκήσεως. Εν είτε αυτόν εν ήχος άλπικος, εν είτε αυτόν εμψωτηρίο και κιθάρα της πάρθε το πολυτίμη των σκεύος των υπενούν δωρεών η νόη την εφέλη των αηλίων χαρίτων η πάση ζωή φόρος καταρροάς δαψιλώς είτε ζήσουσα ανεφημίσω εν ύμνης πνευματικής ειρήνη πανεφημών. Εν είτε αυτόν εν την πάλου και χωρώ, εν είτε αυτόν εν χορδές και οργάνω, Καπαδοκία χορεύει εν της παργάνης σου, γερή Χρυσοβαλάντου, τα εν της η δόξη και τη σοφή η ηγεσία σου έδοξε η εκκλησία δε πάσαν το ευσεβόν μεγαλύνει τους αγώνα σου. Εν είτε αυτόν εκυβάλλεις ευήχης, εν είτε αυτόν εκυβάλλεις αλλαλαγμού πάσα πνοή ενεσάτω των Κύριων, τι απροσίτω ελάμψη του Σουνηφίου Χριστού και το αχράντο καλή της αυτού θεωρίας, αΐ κατά τρυφός αηρήνη σε μνή προς ειρήνη στην έλαμψην, εν σκοτισμού αμαρτίας της θεαπέχους, τους σύμνοντας σε κυβέρνησον. Σαλπίσομεν εν σαλπίγγι ασμάτων, χορεύσομεν εν πνεύματι και σκυρτήσομεν εφρενωμένοι. Τη φωτοφόρο πανηγύρι της Θεοφόρου Μητρός, βασιλείς και άρχοντες συνερθέτωσαν και δι και την δι εν Θεού κατώναν εμφανίας. Βασιλέα πίθουσαν των ηρχμένων και φρουράδινος όσον αίτιον λυτρώσε ανυμνήτωσαν παρθένοι και μονάζουσε την της εγκρατείας ακίμητο λαμπάδα επαξίως μακαρίσομεν της αγνίας την καλονήν της απαθίας την στήλην της αθανασίας το κρίνον
της ταπεινώσεως των θησαυρών, των θλιβωμένων την παραμυθίαν, των ασθενούντων, την θεραπείαν την μάστιγα των σκανδάλων, την πάντα τους ενδυνείς θερμός προφθάνουσαν, Θεόφρονα Ωσία, εγκομιάζοντες ούτως είπομεν, ειρήνη, παμακάριστε, ειρήνευσον τας ψυχάς ημών. Τι ενεστώσι ανάγκη κηρύσσε ημάς, εκ πάσης μην ειδός. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, να μη μακαρίζομεν σε Θεότο και Παθένε, και δοξάζομεν σε η πιστή κατά χρέος, την πόλη την άσυστον, το τείχος το άρρηκτον, την άραγη προστασίαν και καταφυγήν των ψυχών ημών. Δόξα σοι το δείξαν δί το φως, δόξα εξής εις Θεό, και επίσης ειρήνη εν ανθρώπης ευλογία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμε σοι δια τη μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλεύε, ουράνιε Ιε, Πάτερ Παντων Κράτων, Κύριε Ιε, μονογενές Ιησού Χριστέ και Άγιο Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο άμνος του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έρωτην αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς ο αίρον, της αμαρτίας του κόσμου. Δόξα την ημών, ο καθήλωνος εκκλησιών του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότις ημώνος Άγιος, ημώνος Κύριος, Ιησούς Χριστός εις δόξαν Θεού Πατρός, αμήν. Αξίωσε Κύριε τη μέρα ταύτη αναμαρτή τους φυλακτήνε ημάς. Ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος σου εφημάς, καθάμπε ελπίσαμεν επί σε. Λογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, Κύριε καταφυγή, εγεννήθης ημίν, εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με, ίασε την ψυχή μου, ότι ημαρτώνσι. Κύριε, προσέκατε, φύγον διδαξόν με, του πει το θέλημά σου, ότι σύ ο Θεός μου, ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψώμεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου, της γηνός που είσαι, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Ναι, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος
ελεησόν ημάς. Βασιλείας γηγήνου πάλεου και τυχές, αλαφθάρτων στεφάνων νυν σε ηξίωσεν, ο νυμφίος σου Χριστός ο ωραιότατος, ο καθιέρωσας αυτήν όλη καρδία και ψυχή, ειρήνη Ωσία Μήτερ, Χρυσοβαλάντου η δόξα, ημίν δε προσφυγή και βοήθεια. Ευλογημένη Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κυρία ελέησον. Με της άνθεν ειρήνης και σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κυρία ελέησον. Of the world, for the stability of the Holy Church of God, and for the union of all, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Υπέ του Αγίου Κουτούτο και το μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εισιών των εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέ του Αρχιεπισκόπου και Πατρόσιμου Μακαρίου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Εχριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέ του εύσεβος ημογένους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και έλαφιλο Χριστό ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέ της πόλεως και νορίας και κοινότος ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας και των πίστην κούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέ ευκασίες αέρων, εφορίας των καρπών της γης, και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέ πλέον των οδηπολούντων, νοσούν των καμνώτων εκμαλώτων και τη σωτηρία αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέ του Ριστίνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητή. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και Βαθένου Μαρίας με τα πάντου των Αγίοι μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και πάντοτα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού, τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και μη επιλανθάνου πάσα σας ανταποδώσεις αυτού, τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Κύριος εν του ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει, τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, protect us, I God, by your grace. Lord, have mercy. Commemorating in my soul, if you most blessed, the glorious Lady Theotokos and the Virgin Mary with all the saints, let us commend ourselves, one another, and our whole life to Christ our God. To you, O Lord. For yours, dominion, yours, the kingdom, the power, and the glory of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, now and ever into the ages of ages. Amen.
Δόξασθεν η ψυχή μου τον Κύριον, εν εσώ Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου, έως υπάρχω. Σώσον ημάς, Ιε Θεού, ο εν αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Blessed is his help is the God of Jacob, his hope in the Lord, his God. Save us, Son of God, who are wondrous in your saints. We sing to you, Alleluia. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα, ο Θεός ουσίων, εις γενεάν και γενεάν. Σώσον ημάς, Ιε Θεού, ο εν αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογεννήσιος και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος διά την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και Αΐ Παρθένου Μαρίας, ατρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθείστε Χριστέ ο Θεός, θανάτω, θάνατον πατήσας. Ίσον της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Έτηκε την ειν του Κύριου δεηθόμεν. Η ελέησον. Αντιλαβούσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Η ελέησον. Της Παναγίας Σακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και πέθανο Μαρίας. Με τα πάντα γύμνη πονεύσανε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών. Εις τον Θεό παραθώμεθα. Συ Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συ τη δόξα να πέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε αγαλιασόμεθα το Κυρίο, αλλά λόξομεν το Θεό το σωτήριμον. Βασιλείας γήινου πάλαιου και τυχές, αλλά φθάρτων στεφάνων ειν σε ηξίωσεν, ο νυμφίος σου Χριστός ωραιότατος, ο καθιέρωσας αυτήν όλη καρδία και ψυχή, Ειρήνη, Ωσία, Μήτερ, Χρυσοβαλάντου η δόξα, ημών δε προσφυγή και βοήθεια. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό, σώσον ημάς, Ιε Θεού, ο εν αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Βασιλείας γήινου πάλαιου και τυχές, αλλά φθάρτων στεφάνων είσαι ηξίωσεν, ο νυμφίος σου Χριστός ο ωραιότατος, ο καθιέρωσας αυτήν όλη καρδία και ψυχή, Ειρήνη, Ωσία, Μήτερ, Χρυσοβαλάντου η δόξα, ημών δε προσφυγή και βοήθεια. Δόξαν ρέουσαν υπερίδουσαν, νύφια μωμός οφθής του λόγου, διασκήσεως Ωσία εκλάμψασαν, όσουν ειρήνη τυχούσα του πόθου σου, εν ομονία ημάς διαφύλατε. Αξιάγαστε Χριστό το Θεό πρεσβεύουσα, δωρήσαστε ημίν το Μέγα Έλεος.
την του κόσμου ευκλίαν καταλείπουσα. Ωσία το Χριστό νενύμφευτε, το βασιλείτο αυθάρτο, κάλεση της Παρθενίας, λελαμπρισμένη σκάμαση, της εγκρατείας, πεπικυλμένη, δια τούτος Εϊρήνη, ως ως νυμφίος λαμπρός, εδόξασε. Επισκέψαστε τα ασθενία ημών, δωρεάν ελάβετε, δωρεάν δότε ημίν επί του όρους μετεμορφώθης και ως εχώρουν οι μαθητές σου τη δόξα σου Χριστέ ο Θεός εθεάσαντο. Είναι όταν σε είδος εισταυρουμένον το με πάθος νοήσως είναι κουσίον, το δε κόσμο κηρύξωση, ότι σ' υπάρχεις αληθώς, του Πατρός το απαύγασμα. Κύριε λεϊθώμε, Κύριε λεϊσό, ότι Άγιος ή ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να πέμπουμε, τον Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα, την ίν και αΐ. Και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχύρος, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχύρος, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς δύναμις. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχύρος, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίας αυτού. Πρόσκομαι. Προρώμην των Κυρίων ενώπιον μου διαπαντός. Προς Γαλάτας επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσκομαι. Αδελφοί, πρώτου ελθύν την πίστην υπονόμων, εφρουνούμεθα συγκεκλισμένη στην μέλουσαν πίστην αποκαλυφθήνε, ώστε ο νόμος παιδαγωγός ημών γέγονεν εις Χριστόν, είναι εκ πίστεως δικαιωθώμεν, ελθούσις δε της πίστεως, ουκ έτι υπό παιδαγωγών έσμεν. Πάντες γάρι Θεού έστε διά της πίστεως εν Χριστώ Ιησού. Όσοι γάρις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε. Ουκ ένι Ιουδαίος, ουδε Έλλην, ουκ ένι δούλος, ουδε ελεύθερος, ουκ ένι άρσεν και θήλην, πάντες γαριμείς εις έστεν Χριστό Ιησού. Ιδέ ημις Χριστού, άρα του Αβραάμ σπέρμα έστε,
και κατ' επαγγελίαν κληρονόμοι, λέγω δε υφόσον χρόνων ο κληρονόμος νηπιός έστι, ουδέ ενδιαφέρει δούλου Κύριος πάντων όν, αλλά υπό επιτρόπους έστι και κληρονόμους άρχη της προθεσμίας του Πατρός, ούτως και ημείς ότε είμεν νήπι υπό τα στοιχεία του κόσμου είμεν δεδουλωμένοι. Ότε δε ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, εξαπέστειλεν ο Θεός τον Υιόν αυτού, γενόμενον εν γυναικός, γενόμενον υπονόμων, ή να τους υπονόμων εξαγοράσει, ή να την υιοθεσία απολάβομαι. Alleluia, alleluia, alleluia. Wisdom stand, let us see, holy gospel, peace be with you. And with your spirit. The reading is from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Let us attend. Glory to you, O Lord, glory to you. The Lord said this parable, the kingdom of heaven shall be compared to 10 maidens who took their lamps and went to meet the bridegroom. 5 of them were foolish and 5 were wise. For when the foolish took their lamps, they took no oil with them. But the wise took flasks of oil with their lamps. As the bridegroom was delayed, they all slumbered and slept. But at midnight there was a cry, "Behold, the bridegroom, come out to meet him." Then all those maidens rose and trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, "Give us some of your oil, for our lamps are going out." But the wise replied, "Perhaps there would be enough for us and for you. Go rather to the dealers and buy for yourselves." And while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the marriage feast, and the door was shut. Afterward, the other maidens came also, saying, "Lord, Lord, open to us." But he replied, "Truly I say to you, I do not know you. Watch therefore, for you know now neither the day nor the night, nor the hour in which the Son of Man will come." Εκ του καταμαθαίων Αγίου Ευαγγελίου, το ανάγνωσμα προσκομέ. Είπε ο Κύριος στην παραβολή ταύτην, ομοιώθη η βασιλεία των ουρανών 10 παρθένης. Έτινες λαβούσε τες λαμπάδας αυτών, εξήθων εις απάντηση του νηφίου. 5 δε ήσαν εξ αυτών φρόνιμοι και 5 μωρέ. Έτινες μωρέ λαβούσε τες λαμπάδας σε αυτών ουκ έλαβον με θεαυτόν έλεον. Εδε φρόνιμοι έλαβον έλεον εν τες αγκίες αυτών μετά των λαμπάδων αυτών. Χρονίζοντος δε του νυμφίου ενίσταξαν πάσε και κάθευδον. Μέσης δε νυχτός κραυγή γέγονεν. Ιδού ο νυμφίος έρχεται, εξέρχεστε εις απάντησιν αυτού. Τότε ήρθησαν πάσε παρθένοι εκείνε και κόσμησαν τες λαμπάδας αυτών. Εδε μωρέ τες φρονίμες είπων τότε ημίν εκ του ελαίου ημών, ότι οι λαμπάδες ημών σβαίνεται. Απεκρίθησαν δε φρόνιμοι λέγουσε, μήποτε ουκ αρκέσει ημίν και ημίν πορεύεστε. Δε μάλλον προς τους πολλούντας και αγοράσατε αυτές. Απρεκομένο δε αυτόν αγοράσε ήρθεν η ονυφίος και η έτοιμη, εισήθον μετά αυτού εις τους γάμους και κλείστη η θύρα. Ύστερον δε έρχονται και οι λοιπέ μαρθένοι λέγουσε, «Κύριε, Κύριε, άνοιξον ημίν». Ο δε αποκριθείς είπεν, «Αμήν λέω ημίν ουκ είδα ημάς. Γρηγορείτε ουν, ότι ουκ είδατε την ημέραν, ούτε την ώραν. Εν ή ο Υιός του ανθρώπου έρχεται». Δόξα εσύ, Κύριε, δόξα εσύ. Όπως την υποκράτου σου πάντα φυλατώμενη, εσύ δόξα να αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Αγιό Πνεύμα, την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιτά. Κύριε,
εσύ. Αλληλούια. Δώσαμε τη δέηση ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Υπέτρεπε τα εθέντα τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. This holy house for those who enter with faith, reverence and fear of God, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For our deliverance from all affliction, anger, danger, and distress, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, protect us, O God, by your grace. Have mercy. Παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Το πάρην εφήκην με σας, σύν σεν εφένσες, δερα σας κομπτυλό. Γραντήσε, Λόρ. For that which is good and beneficial to our souls and for peace in the world, let us ask of the Lord. Κραντήσε, Λόρ. Τον υπόλοιπο χρόνο τη ζωή ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη τη ζωή ημών, ανώδυνα να ανεπέσχει τα ειρηνικά και καλή απολογία την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετησόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Commemorating a most holy, pure, most blessed, glorious Lady Theotokos and a Virgin Mary, with all the saints, let's commend ourselves, one another, and our whole life to Christ our God. Δια των εκτιμών των μονογενού σου είμαι ευλογητώσει στον Παναγίο και αγαθό και στο οποίο σου πνεύμα την οικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα τη σου. Αγαπήσομεν αλλήλωσιν εν ομονία ομολογήσομεν. Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα, Τριώδωμοσιόν και Αχωριστό. Τα στήρας εν σοφία προσχωμέν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορ, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ού ποιηθέντα ομοούσιον του Πατρίδιου τα πάντα γένετο, τον δι' ημάς τους ανθρώπους και διάτρη μετέραν σωτηρίαν, κατερθώντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας εις Παρθένων και ανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα τα υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθώντα και τα φέντα, και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανερθώντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ούτης βασιλείας σου και έστε τέλος και εις το Πνεύμα το Άγιον το Κύριον το Ζωπιόν το εκ του Πατρός εκπορευόμενον το Συν Πατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον των ορίσεων διά των προφητών εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών. Προσδοκώ ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στο μεν καλό, στο μεν με τα φόβου, πρόσκομεν την Αγία αναφορά, εν ειρήνη προσφέρει. Ελέον ειρήνης, θυσίαν εν εσέον. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God the Father, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Και μετά του πνεύματος ανοσχόμεν τας καρδίας έχομεν προς τον Κύριο. Ευχαριστήσομεν τον Κύριο.
επινίκιον υμνάτοντα βόντα και κραγώτα και λέγοντα. Αγίος, Αγίος, Αγίος Κύριος Σαββαώθ, πλήρης ο ουρανός και η γη της δόξης σου. Ωσανά εν της ύψιστης, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ωσανά ο εν της ύψιστης. Λάβετε, φάγετε, τούτο μου εστί το σώμα, το υπερημών κλώμενον εις άφεσιν αμαρτιών. Αμήν. Πιέτε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, τα υπερημών και πολλών εκκινούμενων εις άφεσιν αμαρτιών. Αμήν. Your own, from your own, we offer you in every way and for everything, τα σάκτωσον, σοι προσφέροντες κατά πάντα και διά πάντα. Σε υμνούμε, σε ευλογούμε, σοι ευχαριστούμε, Κύριε, και εξαιρέτως Παναγία Σαχράντου υπερευλογημένης, εδώ άξοδα εσπίρισιμον Θεοτόκου και η Παθένου Μαρία. Αξίον εστίν όσα λήθος μακαρίζησε την Θεό. Μακαρίστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών. Την τιμιωτέρα των χερούς εξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ την αδιαφθόρος θεών λόγων τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε της μυστή Κύριε του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Μακαρίου, ον χάρη της Αγίας Εκκλησίας εν ειρήνη,
Σον ένιμο η αμακρεμέρα βαντά και το μούτο το λόγο της εις αληθείας. Και ελέησον. Κι ονές καθώς κατά διάνοιαν έχει και πάντο και πασό. Και πάντο και πασό. And grant that with my mouth and one heart we might glorify and praise your honor and majestic name. Father, Son, Holy Spirit, now and ever into the ages of ages. Amen. And the mercy of our great God and Savior, Jesus Christ, will be with you. And with your spirit. Ad τον Αγίον μνημονεύσατες ετικέτη, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. For the precious gifts he presented and sanctified, let us pray to the Lord. That our loving God, who received them on this holy and heavenly spiritual time, as a sweet smell of fragrance, may send down to us return divine grace and the gift of the Holy Spirit. Let us pray to the Lord. For our derisible affliction, anger, danger, and distress, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, I call by your grace. Having asked for this unity of the faith and the communion of the Holy Spirit, let us commend ourselves, one another, and our whole life to Christ our God. To you, our Lord. Και καταξίωσον ημάς, δέσποτα με τα Παρησίας, κατά Κρήτους τον μάνα επικαλείστε, σε τον επουράνιον Θεόν, Πατέρα και λέγει. Πάτρι ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, τον άρτον ημών τρεπιούσιον δώσει μην σήμερον, και άφησε μην τα οφλήματα ημών, ως και εμείς αφήμε τις οφλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσαι ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστί η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Ιντεϊού Πνεύματος νικιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η πάση το Πνεύμα της τες και βαλάσιμον το Κυρίο κλείνω. Μεθού ευλογητός εις την Παναγία και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πρόσκομαι λέρασε τέν τα Άγια της Αγίης, the holy gifts for the holy one. Χριστός εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Τη Λάτιν Φαραώ ευήθησε τερατουργούς από τέμος αϊκυράβδος σταυροτύπος πλήξασαν και διελούσα θάλασσαν Ισραήλ δε φυγάδα πεζόνο δι την διέσωσε άσμα το Θεό αναμέλποντα Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών. Χαριτοβρή των δωρεών θησαύρισμα και γεννημένη αγνή εκ των ακενώτων θησαυρών του πνεύματος χάριτος θείας δώρημα το σοδούλο παράσχου όπως υμνείς ο πανάμωμε τα υπερφυγή σου θαυμάσια. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, αδιαφθόρος των Θεών και γενικάς,
των καθημάσδι μας υπέρνουν και λόγων γεγονότα χραντε και της φθοράς εξήρπασας τον Αδάμ και την Εύαν, όθεν σύ χαίρε κραυγάζομεν, χαίρε αυθαρσίας παράδεισε. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ίσον χαίρε τυπικών η έκβασις ευλογημένη αγνή. Χαίρε θεηγόρων προφητών το πλήρωμα των τούτης γαλαλήσαντα εν συμβόλης και τύπης υπερφυός σωματώσασα όφθη σωτηρίας κεφάλαιων. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς ιεραρχίαιν ο αιρών δυνάμεων εν πυρυφθόγης φωνές χαίρεσι παρθένε αιωνίως άδουσι χαίρε του λόγου όχι μα χαίρε εκ παγλών θάμβος των τεταγμένων και έπληξης ως Σολομών σιεβόησε. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ειρήνη σάχρον και σοφίας πάροχε, λόγε Θεού και Θεέ, λόγον μου σοφίας βράβευσον τις χείλεσιν, όπως υμνήσω δέσποτα της Ωσίας ειρήνης, τα ευκλεή κατορθώματα δίον επιγήσε εδόξαζε. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, η καινουμένη παρθενίας έρωτη από παιδός ως εμνή, η θέση εν θέης ευκλεός συνήκμα σας, ψυχής γαρτίν ευπρέπειαν, ανενδότος τηρούσα καλός εδείχθης απόθετον, χάριτη και φύση εκλάμπουσα. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, εαδαμνός εφής ευθάλης και πάγκαρπος τη Εκκλησία Χριστού, εξ ευγένους ρίζης προερθούσα πάνσεμνε, ειρήνη δε και λύτρωσιν και ψυχών σωτηρίαν, καρποφορείς τες πρεσβείες σου, της ειλικρινός εγερέρουσι. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, η εξαιώνος εκλεκτή και άμωμος, η καλονή Ιακώβ, η των Θεών λόγων, εν γαστρή χωρίσασα, αγνίδε διαμήνασα, μεταγέννη συνθείαν, ευλογημένη πανάμω με, ρίσε εν αγών με προλήψεων. Ουρανίας αψίδος ομορφουγέ Κύριε και της Εκκλησίας δομήτωρ σύ με στερέωσον εν τη αγάπη της ή των εφετών η ακρότης των πιστών το στήριγμα μόνε φιλάνθρωπε. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών το περίοπτον όρος και αρετές ίσχυον και τετηρωμένων και ποιών αρήτης χάρισι, χαίρε πανάμωμε, χαίρε αγνή Θεοτόκε, άρμα μυριών ημών,
του Παντοκράτορος. Ουρανόφυτεράβε, άνθος ζωής φέρουσα, των δημιουργών των απάντων, χαίρε απείραντρε, χαίρε πολύ ανθών, και ζωοδόρη των αίραν, πνέος της εκλείπουσιν, αύραν αιώνιον. Σωτηρίας ανθρώπων χαιρέ, αρχή άχραντε, άγκυρα βεβαία ελπίδος των πεπιθώτων σοι, χαίρε πολύ φωτέ, χαίρε χρυσαυγέστατε όρθρε, τη ζωή των ήλιων κόσμων αστράψασαν. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών. Με τα φόβο Θεού πίστης και αγάπης προσέθετε, σώσον ο Θεός του λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Είδομεν το φως το αληθινόν, ελάβομε πνεύμα επουράνιον, εύρομεν πίστην αληθεία, διαίρετον τριάδα προσκυνούντες, αυτή χαρή μας έσωσε. Ήτος ο Θεός μου πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Νυν πληρωθήτω το στόμα ημών εν έσεως, Κύριε, όπως υμνήσομεν την δόξαν σου, ότι εξίωσας ημάς των Αγίων σου με τα σχή μυστηρίων, τήρησον ημάς εν το σώ αγιασμό, όλην την ημέρα μελετώντας την δικαιοσύνη σου. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ορθή μετολαβώντες το Θείον Αγίων Αχράντων Αθανάτων, επουρανίων, φρικτό και ζωπιό φρικτό του Χριστού μυστηρίων, άξιος ευχαριστήσουμε το Κύριο. Κύριε ελέησον. Help us, save us, amesion us, and protect us, O God, by your grace. Κύριε ελέησον. Having asked that this holy day may be perfect, holy peace with sinners, let us commend ourselves, one another, and our whole life to Christ our God. To you, O Lord. Ότι σοι ο Αγιός Μόσιμον και σοι την δόξα λαλαπεύουμε, το Πατρί και το Υιό, και του Αγίου Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν προέλθομε του Κυρίου δεήθομε. Κύριε ελέησον. Ο ευλογόντους ευλογούντες και αγιάζων. Τους επισύ πεπιθώντας σου στο λαό σου και ευλόγησου την κληρονομία σου, το πλήρωμα της Εκκλησίας σου, φύλαξον Αγία σου, τους αγαπώντας την επέμπειον του οίκου σου. Σύ αυτούς εν τη δόξη Θεϊκή δύναμη και μη καταλείπεις εμάς τους ελπίζοντες επί σε. Ειρήνη το κόσμο σου δόρισε, τις εκκλησίες σου, τις ιερεύσεις, βασιλεύσεις ημών, το στρατό και πάντη το λαό σου, ότι πάστο σε καθή και πάντο όρμα τέλειον, αν δεστή καταβαίνει στο πατρό στο φώτον και στη δόξα και ευχαριστήν και προσκυνήσει να αναπέμπομεν, τον πατρί και το ιό και το ιό πνεύμα την νυνκαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν ή το όνομα Κυρίου ευλογημένων από του νυν και έως του αιώνος. Ή το όνομα Κυρίου ευλογημένων από του νυν και έως του αιώνος. Blessed be the name of the Lord from now and forevermore. Βασιλείας γήινου παλαιού καιτικές, αλλά φθάρτων στεφάνων νυν σε ηξίωσεν, ο νυμφίος σου Χριστός ωραιότατος, ο καθιέρωσας αυτήν όλη καρδία και ψυχή, Ειρήνη, Ωσία, Μήτερ, Χρυσοβαλάντου η δόξα, ημών δε προσφυγή και βοήθεια. Του Κυρίου δεήθομε. Κύριε ελέησον.
Ο τολόνων ποιητά και πάση κτήσεως πάνω σε δημιουργέ. Και κυβερνήτα και προεινόητα όταν επικείων και ουρανίων αγαθών χορηγέ. Και των χαρισμάτων διανομεύ, μόνε βασιλέφα θάνατε. Ότα σώματα ημών διατρέφουν εκ των καρπών της γης, τα στε ψυχάς ημών επιστηρίζουν τη μυστική σου χάρτη αοράτου παρουσία. Ότι εις ιείς και φίλοι σου, τα της αιωνίου σου βασιλείας, αγαθά χαριζόμενος. Της δε από αιώνες Αγίου σου, τα μυστήρια της εις ανεξιχνία, άστον βουλής αποκαλύπτων. Και της εις αγάπης των πλούτων προμηθεύων πάση, δια της κληρονομίας των αιωνίων οδωρεών. Ότι, Ωσία Ειρήνη, εν τη μονή Χρυσοβαλάντου, ευαριστάσισε διασκήσεως τελειότατης, δου στην γνώση των ουρανίων μυστηρίων και των αναβών της μελούσης σου βασιλείας. Ο χαρισάμενος αυτή τα του παραδείσου τρία μήλα, δια του πιστηθείου σου φίλου και θεολόγου Ιωάννου, εις προόγευση της υπερκοσμίου χαρμονίης, διόν έπλησα σε αυτήν αρήτου βοδίας και γαλιάσεως μαρτυρούσης της θεοαρχικής διάδος, την αυτή ενίκηση, ο διδάξης αυτήν το σώ θελημάτων, της τελείωσης και δεξάμενος αυτής, την πολιτείαν ως ευωδίαν ενέσιος και προσφοράν Αγίαν. Αυτός και ενήν φιλάνθρωπο και λεήμων, Κύριε, η πηγή της ευλογίας και της χάριτος, ο Αγιάς του σε, πιστεύοντας και θεραπεύων του σαΐ, εν πεποιθήσει προστρέχοντάς η. Πάντο δε προσφοράς εν αγαθώτη δεχόμενος πρόσδεξε και νυν τα μήλα ταύτα και ευλόγησον αυτά την πλουσία σου Χριστότητη, της δε εκ τούτο μεταλαμβάνουση του σου αγιασμού. Μετάδος την ευλογία. Ψυχήστε και σώματος τούτης την ίαση παράσου ως πάντων κατέχειον την εξουσίαν. Λύσον τα της στηρώσεως δεσμά, όσης εστίουσιν τα μήλα ταύτα, πλουσίαν δε κατά άμφο την πολυγωνία τούτης δόρισε, θεράπευσον τα της ψυχής τραύματα και της σαρκός τα σωδήνας της εξητούση της συναντήληψη, δια της μεταλήψεως των μήλων τούτων. Πάση δε αντιμέτρησον το σώμ προεσβιών την σκέπην, πριτάνευσον την άνωθην ειρήνη πάση της θυμώσισε, ως της ειρήνης φερόνιμος το δε ειρηνάρχου Θεού πίστη θεράμενα. Δώσει μην ακατάκριτον διάγειν του βίου, ηνατίου παραδείσου της τρυφής κληρονόμη γενόμεθα. Του δε καρπού της χάριτος γευθόμε μυστικός, αγιασμού πληρούμενοι και σωτηρίας απολάβοντες. Τη δε της χάρης ευωδίαν ημίν βράβευσον, η ταύτης δια της βρόσεως των μήλων της εδέμ γευθύσα. Εγκαίνησον ημίν τες σιές οικεσίες πνεύμα Άγιον και του στηρίζειν ημάς εν πάση. Ενίσθησον ημάς εν το καλό αγώνι, ήδη αγγέλου φωτεινού της παραστάσεως, τελέσασα το της πίστεως δρόμων. Η Ασία Αγγέλης των Θεών δοξολογούμε και τούτο την λατρείαν απονέμονεν. Πατέρα προσκυνούντας αγέννητον, Υιόν δοξάζουμε το γεννηθέντα και πνεύμα το Πανάγιο σέβομαι. Τριάδη μία και θεαρχία η πρέπει δόξα και προσκύνησης εις τους αιώνας. Δόξαν ρέουσαν υπερηδούσα νύμφη άμωμος οφθής του λόγου, διασκήσεως Ωσία εκλάμψασα, ωσούν ειρήνη τυχούσα του πόθου σου, εν ομονία ημάς διαφύλατε. Αξιάγαστε Χριστό το Θεό πρεσβεύουσα, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Σε την μεσητεύσασαν τη σωτηρίαν του γένους ημών, ανυμνούμεν Θεοτό και Παρθένε. Εν τη σαρκίγαρ τη εξού προσιληφθήσει ο Υιός σου και Θεός ημών, το διασταυρού καταδεξάμενος πάθος, ελυτρώσα το ημάς εκθωράς ως φιλάνθρωπο. Ευλογία Κυρίου και ελέος αυτού εφημάστη αυτού Θεία χάρη και φιλανθρωπίαν, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Σοι ο Θεός, επισημοδόξα Σοι.
Χριστός ο λιθνός θεσιμών της πρεσβείας Παναχνάντου και παραμόμιος αυτομητρός. Δυνάμει τιμή και ζώπιου σταυρού προστασίας ο τιμήν οπουρανίου δυνάμων σωμάτων, οικεσίες του τιμήν δόξου προφήτου Παντρόμου και Παπτίστου Ιωάννου, των Αγίων εντόξου και Πανέμινων Αποστόλων, των Αγίων εντόξου και Αλλήνικων Μαρτίων, των Σιών και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων εντόξου και Θαυματουργών Αναργύρων Κοσμά και Δαμιανού, και τη μητρό αυτού Θεοδότη, των Αγίων Αγίων Πατρό ημών, Ιωάννου Χρυσοστόμου και Στουνοπόλεω, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατών Ιακήμ και Άνης, των Αγίων Αποστόλων και Διακόνων Προχώρου, Νικάνθ, Νόρος, Τίμωνος και Παρμενάν, και της Ωσίας Μητρός Σιμών Ειρήνης της Χρυσοβαλάντου και του Ωσίου Πατρός Σιμών Παύλου του Ξυπροταμίνου. Ω και τη μνήμη επιτελούμε και πάντων Αγίων ελεήσει και σώσε εμάς αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελεήσον και σώσον ημάς. Η Αγία Τιέση εφυλάξε πάντα σημάς. Καθίστε κάτω παρακαλώ. Καλημέρα σε όλους και χρόνια πολλά και χαιρόμαστε που ήρθατε μερικοί σήμερα να εκκλησιαστείτε. Η χαρά μας να σας δούμε πάλι πίσω και αυτοί που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην τηλεόρασή σας ή στο ίντερνετ πάνω. Θα θέλαμε να σας μεταφέρουμε κάποια μηνύματα, σημαντικά θα είναι και θα ήθελα παρακαλώ και εσείς που είσαστε εδώ πέρα να το μεταφέρετε και στους άλλους. Να ξέρουν τι συμβαίνει τις επόμενες μέρες και τι πρέπει να έχουμε, τι πρέπει να κάνουμε όλα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, σύμφωνα με τα καινούργια μέτρα ασφαλείας της κυβέρνησης, επιτρέπονται μόνο 100 άτομα στο ναό μέσα, αλλά κατά τη διάρκεια της Ιεράς Εκκλησίας, αλλά αυτοί 100 μέσα συμπεριλαμβάνονται και οι βοηθοί, οι ψάλτες και όλοι αυτοί που βοηθάνε μες στην Εκκλησία. Άρα, πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν είναι ακριβώς 100 άτομα, θα είναι περίπου 80, 85 το πολύ, 90 το πολύ. Δηλαδή, πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι λιγότερα από τους αριθμούς που έχουμε βέβαια εκεί πέρα. Λοιπόν, στις καθημερινές ακολουθίες δεν χρειάζεται να κλείσετε θέσεις, μπορείτε να έρθετε όπως σήμερα ήρθατε, να έρθετε στην Εκκλησία. Αλλά τις Κυριακές όμως, θα πρέπει να κλείσετε τις θέσεις σας για να έρθετε στην Εκκλησία. Και με αυτόν τον τρόπο θα επικοινωνήσετε τη Σοφία πάλι, τον αριθμό είναι και στο Facebook πάνω και στο YouTube πάνω, το είχαμε βάλει πρωτήτερα και μπορείτε να το βρείτε, να πάρετε τηλέφωνο τη Σοφία, να Τρίτη και Πέμπτη να κλείσετε τις θέσεις σας μεταξύ 4 με 6, εκεί περίπου, 3 με 6, να την πάρετε τηλέφωνο και να κλείσετε τις θέσεις σας. Γι' αυτό σας παρακαλάμε να μην παίρνετε τηλέφωνο στο γραφείο για αυτό το λόγο, για τις Κυριακές. Εντάξει, κάνε μας τη ευκολία εδώ πέρα, πιο εύκολα να πάρετε τηλέφωνο τη Σοφία. Λοιπόν, επίσης θα θέλαμε από εδώ και πέρα, και θέλω να το τονίσω αυτό πολύ αυστηρά, διότι τα μέτρα μας είναι πολύ δύσκολα. Και το λέω αυτό διότι 5 φορές μας έχουν κλείσει τις εκκλησίες και βλέπετε ότι είναι πολύ δύσκολο και για μένα να ανταποκριθώ σε όλες τις ανάγκες του κόσμου. Είμαι ένα άτομο πρωτίστως και θέλω να μου δώσετε κι εσείς τη βοήθειά σας και την κατανόησή σας. Και ξέρω πολύ καλά θα δώσετε την κατανόησή σας και την κατανόησή σας, αλλά και βέβαια και αυτό που θα συζητήσω από εδώ και μπρος. Λοιπόν, τα μνημόσυνα θα επιτελούνται μόνο τα Σάββατα, όχι τις Κυριακές. Μόνο τα Σάββατα. Αν θέλετε άλλη μέρα, καθημερινή, είμαι ευχαρίστος να σας κάνω και καθημερινή λειτουργία και να κάνετε και μνημόσυνη καθημερινή. Και βέβαια και στα κημητήρια που να πάμε να κάνουμε και τα μνημόσυνα. Τις Κυριακές δεν θα κάνουμε μνημόσυνα από εδώ και μπρος, μόνο το Σάββατο το πρωί. Για τώρα, θα δούμε αργότερα τι θα συμβεί και τι θα γίνει και τι αλλαγές θα έχουμε. Αν αλλάξουν τα πράγματα μετά από 2,5 εβδομάδες και 3 εβδομάδες και ένα μήνα, άλλο αυτό. Αλλά για τώρα, αυτή τη στιγμή, ξανατονίζω, μόνο τα Σάββατα το πρωί. Έχουμε λειτουργία κάθε Σάββατο,
7.30 ώρα με 9.30. Όσοι θέλετε να κλείσετε μνημόσυνα, μπορείτε να πάτε να πάρετε γραφείο. Στο γραφείο θα πάρετε τηλέφωνο να κλείσετε τα μνημόσυνά σας και να παραγγείλετε κόλυβα, αν θέλετε, στο γραφείο. Για τα Σάββατα πρωί. Επιτερούμε αυτόν τον τρόπο και η πραγματική αλήθεια, άμα το κοιτάξουμε και σωστά, η θέση των μνημοσύνων είναι κατά κρύβια τα Σάββατα, όχι την Κυριακή. Γιατί τα Σάββατα μνημονεύουμε τους κεκειμένους κάθε Σάββατο. Γι' αυτό από εδώ και προς τα Σάββατα θα είναι. Αν είσαστε στην Εκκλησία 8 ώρα το πρωί, 8 και 4, όμορφο και ωραία το Σάββατο μπορεί να κάνετε το μνημόνισμό σας και να τελειώσετε 9.30 ώρα και άμα θέλετε και στα κημητήρια μπορεί να το κάνουμε και αυτό μαζί αργότερα την ημέρα εκείνη του Σαββάτου. Βλέπετε ότι το Σάββατο είναι πλούσιο και μπορείτε και εσείς να το κάνετε και τη λειτουργία και στο κημητήριο την ίδια μέρα. Άρα μπορούμε να σας εξυπηρετήσουμε με αυτόν τον τρόπο και να σας βοηθήσουμε σε αυτόν τον τρόπο. Τις Κυριακές αυτή τη στιγμή θα θέλαμε να αποφύγουμε τα μνημόσια τις Κυριακές και μόνο το Σάββατο πρωί. Εντάξει. Και αυτό το λέω τώρα σε εσάς και να κάνετε κι εσείς αυτό που θέλω και αυτό που θέλουμε εδώ πέρα να μας εξυπηρετήσετε για την Εκκλησία μας. Τα Σάββατα από εδώ και προς τα μνημόσια θα γίνονται το πρωί. Ένα είναι αυτό. Δύο, και πολύ σημαντικό, θα θέλαμε να ξέρετε ότι τις μεγάλες μέρες δεν ξέρουμε ακόμα τις Παναγίες, την περίοδο της Παναγίας. Ευλογία και χάρη του Θεού. Από τη Δευτέρα το πρωί θα έχουμε καθημέρα λειτουργία έως το 15 Αύγουστο. Τι ευλογία! Να σας κάνουμε και αυτό για να μπορείτε να εκκλησιαστείτε. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει και τις Κυριακές θα δώσετε τόπο και σε αυτούς που δεν μπορούσαν καθόλου να εκκλησιαστούν από Δευτέρα ως Σάββατο. Σκεφτείτε το. Εάν ήρθατε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη μέσα εβδομάδα, καλά, αφήστε και τον άλλον να έρθει και την Κυριακή που δεν μπορεί να έρθει καθόλου, γιατί δουλεύει ο άλλος. Και δώστε και λίγο έτσι τόπο και στον άλλον, να έρθει στην Εκκλησία και την Κυριακή. Γι' αυτό είναι με bookings, τις Κυριακές. Και αν έχετε κάνει booking μια φορά, δεν θα μπορέσει να κάνετε booking μέχρι να έρθουν και οι άλλοι που θέλουν να κάνουν τις Κυριακές να έρθουν. Γι' αυτό, Δευτέρα έως Σάββατο, έχετε το Σάββατο αν θέλετε να έρθετε. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, θα έχει λειτουργία κάθε μέρα και το πρωί και παρακλήσια και το βράδυ. Δευτέρα πρωί, Θεία Λειτουργία και θα ξεκινάμε νωρίς, όπως σήμερα, για να μπορούν να έρθουν και γονείς με τα παιδάκια τους, για να πάρουν μετά στο σχολείο και για να μπορείτε κι εσείς να έρθείτε νωρίς και να κάνετε τις δουλειές σας. 7 με 9 το πρωί, Δευτέρα έως Παρασκευή, θα έχετε λειτουργία κάθε μέρα, από την άλλη Δευτέρα. Και την παραπάνω, μέχρι το 15 Αύγουστο, πρώτο Θεός. Αν θέλετε να φέρετε κόλυβα μεσοβδόματα, μπορείτε να το κάνετε και αυτό. Να φέρετε ένα κόλυβο, να κάνουμε και ένα μνημόσυνο, μπορείτε να το κάνετε και αυτό. Είδατε ότι δίνουμε να εξυπηρετήσουμε όλες τις ανάγκες και για όλους σας. Γι' αυτό. I'll say this in English too, because I think it's important, imperative to hear that too, and to pass on this message to your parents or grandparents and so on. As we know, we have been allowed up to 100 people to enter into the church in the services. However, we have around up to 90 people to 80 people to be attending due to the fact that we do have assistants and helpers to be able to come into the church to assist everything. That includes the chanters, the assistants, and everyone around who assist me in the church. On the daily basis of the services, because from Monday all the way to the 15th of August, we will have services every single morning and afternoon. In the morning, we'll have service from 7 a.m. to 9 a.m. in the morning, which is the service that we can do holy liturgies and you'll be able to come and participate in the divine service, to partake in the divine service in the morning. Monday to Friday, every single day, we'll have a service in the morning during the 15th of August. In the afternoons,
We'll have also 6 o'clock the Holy Paráclisis, 6 to 7. Και επίσης η παράκληση θα γίνεται από τη Δευτέρα από τις 6 ώρα με τις 7 το βράδυ. Θα έχουμε την παράκληση της Παναγίας. And with that also, for Sunday bookings, on the weekdays, you do not need to book. You can come freely the way you want to come in the mornings. No issues with that. However, on the Sundays, you need to book the church. You need to book, and you will sit on our Facebook page and speak to Sophie on her number, and you'll be able to contact her to be able to book on a Sunday. Please do that. Between 3 o'clock and 6 o'clock in the afternoon to book in your service, to come on a Sunday. With that also, I said it in Greek very clearly, that on Saturdays from now on, we'll be doing memorial services on Saturday mornings. Please, we are going to avoid for now on Sundays memorial services. Only Saturday mornings we'll have the memorial services. You can make bookings at our church for Koliva. The service will start at 7:30 to 9:30 in the morning, very short and sweet, and you'll be able to come and do your memorial service with your families. We also will have bookings to go to the cemetery that you'll be able to go, and you'll be able to go to the cemetery and go to the cemetery and be able to do also your memorial service on Saturdays at the cemetery. This is just for now, temporarily, just to see how we are, things going to turn out the next few weeks and next month and so. But for now, just for now, for the next fortnight and 3 weeks and so, we will be doing that, so you'll be able to do your mnemosyna on a Saturday morning. So 9 o'clock, 9:30 will be finished. So if you come even 8:30, 8:15 to the church service, 9:30 you'll be finished and off you go. And that will be your memorial services on Saturday mornings. So please, from now on, we'll work on that and we'll see how we go for the next few weeks. Also, Monday to Fridays, as I said, we'll have services, and Saturday mornings will be our memorial services. As you, όπως ξέρετε, όταν θα αρχίσετε στην εκκλησία, θα πείτε μέσα στην εκκλησία, κανονικά και όπως μας λέει η μονομοθεσία μας, να βάλετε το ονοματάκι σας, όμορφα και ωραία, τις μάσκες σας να βάζετε όταν μπαίνετε μέσα στην εκκλησία. Εάν χρειάζεται όμως και έχετε κάποιο exception, εντάξει, το καταλαβαίνουμε αυτό, εντάξει, αυτό είναι, υπάρχει και ο λόγος, μερικοί δεν μπορούν για λόγους υγείας και για λόγους διαφορά, εντάξει. Αλλά εάν έχει όμως και δεν έχετε πρόβλημα, σας παρακαλώ να κρατάτε τη μάσκα σας και να ερχόσαστε μέσα στην εκκλησία. Also, we understand with the government's requirements that you have to wear a mask coming to the church. Of course, if you've got an exemption, we understand totally with that. However, if you don't, please bring one along with you and see how we go from there. And of course, your QR needs to be entered every time you walk into the church, please. And please, this is the fifth time we've been in lockdown. Let's do our best and let's do the right thing for all of us to be able to do the right thing in our church and to be able, and I'll tell you what, we are doing a great job. I must say, όλοι σας κάνετε θαυμάσια δουλειά και ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτούς που συνεργαζόσαστε μαζί μας. Και όπως είπα τις Κυριακές, εάν έρθετε μεσοβδόμαδα, αφήστε και τους άλλους να έρθουν τις Κυριακές. If you come on the weekday services, please allow on Sundays for the rest of the families to come to the church on Sunday mornings. Because we do have services every single day now from Monday next week. So please assist us with that. Σας παρακαλώ να με βοηθήσετε, σας παρακαλώ με αυτό. Εξυπηρετήστε και τον κόσμο έξω εκεί πέρα και όλο τον κόσμο και όλα θα γίνουν ομαλά και όμορφα και ωραία. Ξέρω ότι θα κάνετε θαυμάσια δουλειά, θα συνεργαστείτε αρμονικά και όμορφα και εν κυρίω και με αγάπη και με τόση θερμή αγάπη να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε για την ενορία μας και την κοινότητα μας. Να είστε καλά, να ζήσετε και χρόνια πολλά σήμερα για τους εορτάζοντες και εορτάζουσες και να είστε καλά, καθίστε κάτω 2 λεπτά και θα σας πω τι θα κάνουμε κατευθείαν μετά από αυτό. Να είστε καλά, να ζήσετε και ο Θεός και η Παναγία μαζί σας. Να ζήσετε.